Δεν θα πιστέψετε τι μπουρδες βρήκα στο TikTok. Θα τα δούμε όλα παρέα. So do you know the story-changing Disney theory about Tangled? Well, sit down because it changes everything. Να κάτσω λίγο δύσκολο, αλλά... Mother Gothel is the main villain in this story, as she's the one that kidnaps Rapunzel and pretty much uses her for her own good. But what if I told you there's actually a secret villain according to a theory? And that villain is Flynn Rider himself. So as we know, Flynn tells the story throughout the movie, but one detail that a fan pointed out was that he grew up in the same city that Princess Rapunzel was from. So he knew the story of Rapunzel being taken away and knew that she had magic hair. We also know that Flynn Rider's θα το πάει σε κοτσάνα. So what better way than to meet the princess and potentially make her fall in love with him? When they are on the boat watching the floating lanterns and Rapunzel hands him the crown, he actually tells her to put it away and later tells Rapunzel, "You were my new dream." Although this seems like a romantic moment, this can actually be an underlying layered comment from Flynn, implying that he saw Rapunzel as more worth his value than the crown itself, hinting at Flynn's motives being hidden by the reality of manipulation in love. But share this with a friend that might not know about this theory. Είναι τόσο απλό να απορρίψουμε τόσο χαζή θεωρία. Εάν ο Eugene είναι ο κακός της υπόθεσης και στην ουσία δεν αγαπάει τη Rapunzel πραγματικά, τότε γιατί δεν σε κόψει τα μαλλιά? Δηλαδή, έτσι πάλι ακούγεται ότι είναι κακός γιατί δεν ήθελε να έχει μαγικές δυνάμεις. Ενώ έκοψε τα μαλλιά γνωρίζοντας ότι ο ίδιος θα πεθάνει. Δεν ήξερε για μαγικά δάκρυα και σαγλαμάρες. Σωστά? Αυτό είναι εξαιρετικό, γιατί στην ουσία έχει φτιάξει animation ο άνθρωπος εδώ πέρα. Για να δείξει ότι ο Woody είναι αληθινός. Και δείτε. Ό,τι καλύτερο, έτσι. Οι φιγούρες που έχω εγώ εκεί πίσω, ο Woody και ο Buzz, όταν λες ότι ο Andy έρχεται, πέφτουν κάτω και λιποθυμάνε. Αλλά ξέρεις ότι είναι παιχνίδι. Εδώ πέρα τύπος έφτιαξε κάτι που φαίνεται πολύ αληθοφανές, σαν να είναι όντως τα παιχνίδια του και κινούνται όντως σαν ζωντανά. Θα παραμείνουμε στο Toy Story με αυτό εδώ το TikTok. I freaking love truck drivers, you guys. Can you imagine being a little kid looking out the window and seeing this? God, that would just make your day. Good on you, truck driver. Πράγματι. Έχει βάλει μια σκηνή από την ταινία στην πραγματικότητα. Αυτό έχει κάνει στην ουσία. I can't believe I just realized Luca is connected to a famous Disney classic. Για να δούμε πώς συνδέεται με μια κλασική ταινία ο Λούκα. Do you remember the tower where Alberto lives? It looks familiar. Wait for it. Κατάλαβα που το πάει. Εκεί ακριβώς που είχα καταλάβει το πήγαινε. This is crazy. Τι this is crazy, μωρέ. Θα μας τρελάνετε εσείς, μου φαίνεται. Πού είχε θάλασσα? Γύρω από τον πύργο της Ραπουνζέλ. Και είμαστε ακόμα στην αρχή. Έχει γεμίσει ο κόσμος με τέτοια βιντεάκια. Δεν ξέρω αν τα έχετε πετύχει πουθενά. Ουσιαστικά απλά δείχνει διάφορες σκηνές σε καλή ανάλυση. Έχει κάνει μια αναβάθμιση στην ανάλυση και με πιο ομαλή κίνηση. Αλλά αυτό που δεν μου αρέσει είναι ότι είναι εντελώς τυχαίες οι σκηνές. Δεν έχουν κάποια σύνδεση, δεν έχουν κάποιο νόημα, κάποια ιστορία. Οπότε έφτιαξα κι εγώ ένα. Πάμε να το δούμε. Στο επόμενο TikTok έχουμε το απόλυτο τατουάζ για Disney fans. Γενικά δεν είμαι υπέρ του τατουάζ, δεν μου αρέσει, θεωρώ ότι είναι σαν να φοράω την ίδια μπλούζα κάθε μέρα, ξέρω, κάπως έτσι. Αλλά αυτό το τατουάζ ίσως και να το έκανα, θα καταλάβετε γιατί. Πόσοι το πιάσατε? Ναι, κι ας είναι κακός, θα το έκανα κι εγώ. Είναι επειδή έγινε τα όλα τόσα. Προφανώς το είχαμε δει και στο βίντεο με τις πραγματικές ηλικίες της Disney. Αυτό εδώ πέρα. Αλλά ναι, έχουν μια τεράστια διαφορά ηλικίας. Σχετικά με το επόμενο TikTok, μου το έχετε σχολιάσει πάρα πολύ ότι επειδή η Mirabelle σκούπισε τα χέρια της αφού το άγγιξε το κερί, γι' αυτό δεν πήρε χάρισμα. Αλλά έχουμε την απάντηση, τη βρήκα στο TikTok. Proof that Mirabelle did not wipe the magic off. Oh, that little moment where you can see she's nervous and she Το kind λέει ο of ίδιος ο wiping her hands σκηνοθέτης off της on her ταινίας. dress. The internet thought maybe that she touched the candle and wiped the magic off.
It's not what happens. A little character moment. I don't even know if that was written in the script. I think that might have been from one of the animators in this moment. Thinking, like, what would you do if you were that age? And okay, your hands might be a little sweaty, but also you want to sort of like look good as you're heading up there. So I thought it was such a wonderful, very specific character beat. It also makes no logical sense as to how she could have. Οπότε τώρα πήραμε την επίσημη απάντηση. Δεν είναι για αυτό το λόγο που δεν πήρε χάρισμα η Μιραμπέλ. Επόμενο TikTok. Scary thing hidden in Disney movies. Entangled. Τα μαλλιά κουβάρια. Για να δούμε την τρομακτικό. Seen in the trees. In Coco. The Incredibles on the poster in the afterlife. Ωραία, έχουμε δύο λοιπόν εδώ πέρα. Τρομακτικά πράγματα που υπάρχουν στις ταινίες της Disney. Ξεκινάμε με το δεύτερο, το κόκκο. Είναι απλά ένα easter egg. Είναι ταινία της Pixar και η απίθανη είναι και το κόκκο. Γι' αυτό το λόγο τα συνδέσανε. Και η απίθανη 2 έβγαινε την επόμενη χρονιά, οπότε θέλουν να προωθήσουν σε εισαγωγικά την ταινία. Τώρα, για το πρώτο, το Slenderman που κρύβεται στα μαλλιά κουβάρια δεν είναι easter egg. Είναι απλά μια μπουρδα που έφτιαξε κάποιος. Γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει πουθενά στη σκηνή. Δείτε το και μόνοι σας. Δεν το πιστεύω ότι το έκανα! Δεν το πιστεύω ότι το έκανα! Δεν το πιστεύω ότι το έκανα! Το TikTok που θα δούμε τώρα δεν έχει να κάνει με τις ταινίες άμεσα, αλλά με cosplayers, ανθρώπους που ντύνονται σαν τους χαρακτήρες και πάει μια κοπέλα και τους ζητάει στην ουσία να κάνουν χειραψία, αλλά να έχει μέσα ένα στοιχείο από το χαρακτήρα που υποδίονται. Shake my handy character. Αδράφει, ας πούμε. Ότι πρέπει να καθαρίσει. One person, right? Not 7? Shake my handy character. Αυτό είναι ό,τι καλύτερο. My handy character. While I've got you, can I tell you about the story I'm reading? It's about a beanstalk. Shake my handy character. Is this okay? I haven't seen people in a really long time. Shake my handy character. Shake my hand in character. Ωραίο, έτσι. Έξυπνη τρόπη, ευρηματικοί όλοι. Μπράβο τους. Πάμε τώρα σε μια θεωρία, δεν ξέρω αν έχετε τα κότσια. Πάμε και θα σας βοηθώ. What if I told you that Elsa died at the end of Frozen 2? She freezes, Olaf disappears, and then all of a sudden Elsa re-enters and looks different. To which then Anna makes the connection that she is the 5th spirit. And this is further proven by Kristoff asking, "You look different. Did you cut your hair or something?" To which Elsa replies, Or something. she could be alluding to her death and the fact that she is now a spirit. And Anna becomes the queen not because it's the right thing to do, but because Elsa is not able to. And this gets even crazier when you realize that Elsa would have definitely been at Anna's coronation. So why wasn't she? Instead, they communicate passing messages between two sides of a bridge. The bridge between the human world with Anna and the spirit world with Elsa. Λοιπόν, πάλι απορρίβεται πολύ απλά. Γιατί, τι έγραφε το γράμμα που στείλανε, που λέει ότι επικοινωνούν μέσα από γράμματα, να βρεθούν το βράδυ για παντομήμα. Οπότε, πώς κλείνει η ταινία με την Έλσα να πηγαίνει προς την κορώνα. Για ποιο λόγο? Για να παίξουν παντομήμα. Τι μπουρδες είναι αυτές? Οκ. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Απλά ένα τυπικό easter egg. Και αυτό έχει εκατομμύρια προβολές. Τώρα εδώ σας στέλνω προετοιμασμένου. What if I told you that Rapunzel from Tangled is actually a villain? We all know that Rapunzel marries Flynn at the conclusion of Tangled. Flynn also chops off her hair, which makes it brown, but following Tangled, we are unsure of what happens to her. Nonetheless, we may presume that she is a parent. Αρκετά πιθανό να κάνουν παιδιά. Το είδαμε και στη συνέντευξη με το NeverLander. Whose names were Anastasia and Dracella. Do you know the identities of her daughters? Anastasia and Dracella are also the daughters of the evil stepmother in Cinderella. Since Rapunzel turns cruel and evil after Tangled, it stands to reason that she would eventually become the evil stepmother in Cinderella. Μάλιστα. Αν είναι δυνατόν. Πράγματι, αν γράψεις Ραπουνζέλ, κόρες κτλ. Στο Google, θα σου βγάλει ότι έχει και κόρες την Αναστασία και την Τριζέλα. Δεν είναι ψέμα αυτό. Απλά δεν αναφέρεται στην ταινία. Αναφέρεται σε μια σειρά, το Once Upon a Time, δεν ξέρω αν το έχετε δει, όπου εκεί πέρα όλα τα παραμύθια ενώνονται και δεν μπορείς να τα πάρεις ως συνέχεια των ταινιών, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές κόντρες και πολλές διαφορές από τα κινούμενα σχέδια. Απλά σεναριογράφος του Once Upon a Time σκέφτηκε να βάλει τη Ραπουνζέλ να έχει κόρες την Αναστασία και την Τριζέλα. Τόσο απλό είναι. You will
think that this Disney theory is so crazy that it has to be true. Have you ever wondered who Andy and Molly's dad was in Toy Story? Well, if you take a deep, long look at the two characters, you might recognize that they don't really look alike. This means that they could have different fathers. Now just hold up, because you are going to freak out. Who else in the Pixar universe has a square face, blonde hair, and could possibly run away from his problems? Dash from The Incredibles. And it gets crazier when you realize the timelines for each movie, where Dash was born sometime in the 60s, while Molly was born around 1995, meaning Dash was Molly's father. Share this with a friend who might not know this. Λοιπόν, φίλε μου, πρώτον, η Μόλι μοιάζει πολύ περισσότερο στη μαμά της από ότι μοιάζει ο Άντι στη μαμά του. Άρα είναι πιο πιθανό ο πατέρας τους να μοιάζει πιο πολύ στον Άντι. Έπειτα, το ότι κάποιοι χαρακτήρες μοιάζουν δεν σημαίνει αναγκαστικά πως πρέπει να έχουν και συγγένεια. Και δεν έχει καν αποδεικτικά στοιχεία, έτσι απλά το λέει. Σίγουρα θα υπάρχουν κι άλλοι ξανθοί με τετράγωνο κεφάλι. Το timeline δεν λέει τίποτα, έτσι. Για να μην σχολιάσω ότι, αν και υποτίθεται ότι οι απίθανοι είναι πολύ πιο πριν στην εποχή, έχουν πολύ πιο ανεπτυγμένη τεχνολογία η οποία δεν υπάρχει στο Toy Story. Άλλο ένα πάρα πολύ viral βίντεο και μετά θα σας δείξω όμως το αγαπημένο μου. Watching Toy Story 3 when I noticed something. Okay, κατάλαβα από τώρα για ποιο easter egg θα μας πει. Σε μπαταρίες που είναι ίδιες με το Wall, την By and Large, αυτή την εταιρεία που κατέστρεψε υποτίθεται τον πλανήτη. Άντε, δείξτε το. Τι θα σας έλεγα. 55 δευτερόλεπτα είναι αυτό το βίντεο, απλά για να μας δείξει ένα easter egg. Ξέρω. Σοκαριστεί ο τύπος, τι θα κάνει. Ναι, κάναμε τη σύνδεση, ωραία. Και τώρα όμως, το αγαπημένο μου βίντεο που βρήκα στο TikTok, δεν το περιμένετε με τίποτα, να ξέρετε. Ήθελα να βοηθήσω και εσύ τι μου είπες! Σκάσε! Πάυσε εδώ πέρα, δεν ξέρω αν το καταλάβατε, αλλά είναι από δικό μου βίντεο. Είναι το που πάυσε να μην κλάψεις. Αν δεν το έχεις δει, μπορείς να το δεις εδώ πέρα ή αλλιώς μπορείς να δεις αυτό το βίντεο, πιστεύω ότι θα σας αρέσει και αυτό. Κατά τα λέμε, ευχαριστώ όλους και όλες.